Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η, 2 Φεβρουαρίου του 2023. Μαύρη ημέρα και η σημερινή και η αυριανή. Απόψε η οικογένειά του, η Τρίπολη, αλλά και ολόκληρη η Ελλάδα αποχαιρέτησε τον υποσμηναγό του Ρούτσικα και αύριο πάλι η Ελλάδα τον Ευρωκόπη, ο ποντιακός ελληνισμός, η δράμα, ολόκληρη η Ελλάδα και η οικογένειά του φυσικά θα αποχαιρετήσουν τον σμηναγό Τσιτλακίδη. Είδαμε ότι στην κηδεία του υποσμηναγού του Ρούτσικα συμμετείχαν σύσσωμη ελληνική πολιτική ηγεσία, πρόεδρος Δημοκρατίας, πρωθυπουργός, αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης. Αύριο διαβάζουμε ότι θα εκπροσωπήσει την κυβέρνηση ο κύριος Παναγιωτόπουλος. Θεωρώ ότι θα έπρεπε όσοι πήγαν σήμερα στην κηδεία του θανόντος χειριστή του Ρούτσικα, θα έπρεπε να πάνε οι ίδιοι και στον Ευρωκόπη. Δεν χάλασε ο κόσμος να δώσουν το παρόν σε αυτή την περιοχή, να δώσουν, αν θέλετε, και ένα μήνυμα και στην οικογένεια και σε όλη την Ελλάδα, ότι εν πάση περιπτώσει λογική δεν μπορεί να ψάχνουμε σε αυτά. Είδα ότι προήχθησαν μετά θάνατον στο βαθμό του αντιπτεράρχου, μια σωστή κίνηση, αλλά θα πρέπει να αντιληφθούν ότι σε τι δύσκολη κατάσταση φέρουν τους συγγενείς των προηγουμένων θανόντων, πάλι με αντίστοιχα αεροπορικά δυστυχήματα, που σε εκείνους δεν έγινε αυτή η τιμή. Υπάρχουν και άλλες σκέψεις, μίλησα σήμερα με αρκετούς ανώτατους αξιωματικούς. Είπαν ότι η ίδια πρακτική πρέπει να ακολουθείται και σε άλλους αξιωματικούς του πολεμικού ναυτικού ή και του στρατού ξηράς που χάνουν τη ζωή τους στη διάρκεια ασκήσεων που σχετίζονται και με επιχειρησιακά σχέδια, αν θέλετε. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι επειδή πιστεύω ότι πολύ μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινής γνώμης πενθεί αυτές τις μέρες, είναι θα έλεγα καιρός για περίσκεψη. Ότι η Ελλάδα έχει την ατυχία να έχει έναν γείτονα, ο οποίος δεν αρκείται στα 750.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα που είναι η χώρα του και προσπαθεί να εκδικηθεί την ιστορία. Η ιστορία οδήγησε την Οθωμανική Αυτοκρατορία στη διάλυση στο τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, γιατί αυτό που επιχείρησαν να κάνουν οι Σουλτάνοι ήταν ένας συνεχής επεκτατικός πόλεμος, ιμπεριαλιστικός, απεικιοκρατικός πόλεμος, και ο 20ος αιώνας ήταν το τέλος των αυτοκρατοριών. Δεν διαλύθηκε μόνο η Οθωμανική Αυτοκρατορία στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, διαλύθηκε η Γερμανική, η Αυστρο-Ουγγρική, όλες οι αυτοκρατορίες διαλύθηκαν και περάσαμε πλέον στα εθνικά κράτη. Η Τουρκία λοιπόν θέλει να ξαναγυρίσει τον κόσμο στο 19ο αιώνα, στο 18ο, να παλινόρθωσει της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Και αποτέλεσμα αυτής της επεκτατικής της πολιτικής είναι οι πόλεμοι που είναι σε εξέλιξη στη Συρία, στο Βόρειο Ιράκ, στην Κύπρο, συνεχιζόμενη κατοχή, στη Λιβύη, κατοχή μιας χώρας είναι. Ας μην γελιόμαστε τώρα. Χρησιμοποιούν εκεί ανδρίκελα και κάνουν κατοχή στη Λιβύη. Απεικιοκρατία. Αυτά που συμβαίνουν στο Αιγαίο και στην Αρμενία. Εδώ λοιπόν πρέπει να αντιληφθεί ο ελληνικός λαός. Και επιτέλους να βάλουν στην άκρη τώρα αυτές οι ταμπέλες με τα δεξιά και τα αριστερά. Πρέπει να καταλάβουν ότι αυτά τα έχει καταδικάσει η ιστορία. Είναι δηλαδή σαν τις ομολογίες που κρατούσαν κάποιοι, τις κρατούν ακόμα στα χέρια τους, δεν έχουν καμιά αξία αυτά. Ας βάλουν το κεφάλι κάτω να σκεφτούν ότι η χώρα αντιμετωπίζει μία απειλή. Ας πετάξουν στην άκρη, βάλουν στην άκρη τις ιδεολειψίες και όλα αυτά τα πράγματα που έχουν ξοφλήσει, και όλοι πλούσιοι, φτωχοί, εγγράμματοι, λιγότερο μορφωμένοι, δεξιοί, αριστεροί, ιδιωτικοί υπάλληλοι, δημόσιοι υπάλληλοι, όλα αυτά να τελειώσουν στην άκρη, να δούμε ότι η πατρίδα μας απειλείται. Αποτέλεσμα αυτής της απειλής ήταν οι πτήσεις 100 μέτρα πάνω από το νερό της θάλασσας. Δεν τα έκανα για πλάκα αυτά. Όλοι ξέρουν ότι είναι εξαιρετικά επικίνδυνες αυτές οι ασκήσεις. Πρέπει να τις κάνεις όμως στην ειρήνη για να μπορέσουν να πετύχουν όταν χρειαστεί. Εδώ λοιπόν πρέπει και ο ελληνικός λαός, όλοι οι Έλληνες,
αλλά και φυσικά το πολιτικό σύστημα, μην πηγαίνουν για πλάκα στις κηδείες, να καταλάβουν πόσο σημαντικό ζήτημα είναι να υπερασπιστούμε την ακεραιότητα της χώρας, την εθνική μας κυριαρχία, αλλά και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Διότι δεν τα καταφέραμε και πολύ καλά το τελευταίο διάστημα. Σας θυμίζω ότι σε 92 μέρες το Roots Race, τότε ξύπνησαν και άρχισαν να παίρνουν οπλικά συστήματα. Ως τότε τους αποκοίμιζαν τα γνωστά ιδρύματα, η Τουρκία υπερεξοπλιζόταν και αυτοί κοιμόντουσαν με τα τσαρούχια. Τέλος πάντων, η θυσία αυτών των ανθρώπων ας αποτελέσει αιτία βαθιάς εθνικής περίσκεψης για όλους τους Έλληνες. Βαθιάς εθνικής περίσκεψης. Τι θα κάνουμε με αυτόν τον γείτονα και πώς θα μπορέσουμε με τις λιγότερες απώλειες και το λιγότερο κόστος να αντιμετωπίσουμε αυτή την απειλή. Γιατί η απειλή υπάρχει και να μην... Μπορεί να γίνονται παιχνίδια και με τα οπλικά συστήματα. Μπορεί και κάποιοι παράγοντες να παίζουν ρόλο και να είναι ευάλωτος να φαγώνονται, να πουλάμε εμείς όπλα. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι εμείς, επειδή μπορεί κάποιοι να παίζουν παιχνίδια, θα μείνουμε χωρίς οπλικά συστήματα, χωρίς να ενισχύσουμε την αποτροπή της χώρας και κάποια στιγμή να χάσουμε επειδή παίζουν τέτοια παιχνίδια. Γιατί όταν χαθεί κάτι δεν ξαναπαίρνετε εύκολα. Κοιτάξτε την Κυρίνια τι γίνεται. Λοιπόν, αυτά για την κηδεία του υποσμηναγού του Ρούτσικα. Ας ελπίσουμε αύριο να δώσει δύναμη ο Θεός και στους συγγενείς του Τσιτλακίδη, να αποχαιρετήσουμε και αυτό το παιδί και ας καθίσουμε να σκεφτούμε όλα αυτά που είπα και ό,τι άλλο. Λοιπόν, να πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Λοιπόν, συνεχίζεται στη Δύση ο διάλογος, ο προβληματισμός, οι δηλώσεις, συνήθως αρνητικές, για το ζήτημα των μαχητικών, της παραχώρησης μαχητικών στην Ουκρανία. Είδα ότι σήμερα και ο Σούνακ, ο πρωθυπουργός της Βρετανίας, απαντώντας στην ουσία σε δήλωση που έκανε ο προηγούμενος πρωθυπουργός, ο Τζόνσον είπε ότι δεν πρόκειται να στείλουμε μαχητικά. Ενώ λοιπόν αυτή η ρητορική συνεχίζεται, βλέπουμε τις ΗΠΑ στο νέο πακέτο που στέλνουν στην Ουκρανία με οπλικά συστήματα, στρατιωτική βοήθεια, ότι πιθανόν να συμπεριλαμβάνονται και βλήματα μεγαλύτερου βεληνικούς από αυτά που έστραν μέχρι τώρα. Να πούμε ότι αυτά τα βλήματα των HIMARS έπαιξαν σημαντικό ρόλο στις αντιπιθέσεις, στην επιτυχή κατάληξη των αντιπιθέσεων που έκαναν οι Ουκρανικές δυνάμεις πριν από περίπου 3 μήνες. Λοιπόν, οι ΗΠΑ στέλνουν στρατιωτική βοήθεια αξίας περίπου 27,2 δισεκατομμυρίων δολαρίων στην Ουκρανία. Έχουν στείλει μέχρι τώρα στρατιωτική βοήθεια αξίας περίπου 27,2 δισεκατομμυρίων δολαρίων από τις 24 Φεβρουαρίου του 2022 μέχρι τώρα. Η κυβέρνηση του Τζο Μπάιντεν θα προμηθεύσει την Ουκρανία για πρώτη φορά ροκέτες, βλήματα με μεγαλύτερο βεληνικές, καθώς και διάφορα είδη πυρομαχικών όπλων και ανταλλακτικών, ως μέρος του νέου πακέτου στρατιωτικής βοήθειας ύψους 2 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Αυτό υποστηρίζουν διεθνή μέσα, επικαλούμενα Αμερικανούς αξιωματούχους. Το νέο αυτό πακέτο ολοκληρώνεται καθώς η Ουκρανία προετοιμάζεται για μια νέα ρωσική επίθεση, για να αντιμετωπίσει μια νέα ρωσική επίθεση και προσπαθεί όχι μόνο να κρατήσει το έδαφος που έχει ανακαταληφθεί κατά τις τελευταίες αντιπιθέσεις, αλλά να εκμεταλλευτεί νέα πλεονεκτήματα που θα της δοθούν με τα νέα οπλικά συστήματα στο πεδίο της μάχης. Η νέα βοήθεια θα περιλαμβάνει σε μεγάλο βαθμό ανταλλακτικά για συστήματα αντιαεροπορικής άμυνας Patriot, πυρομαχικά ακριβίας και αντιαρματικούς πυράβλους Javelin και άλλα οπλικά συστήματα, αλλά δεν θα περιλαμβάνει προηγμένα όπλα όπως πυράβλους μεγάλου βεληνικούς. Αναλυτικότερα, το μεγαλύτερο μέρος του ποσού, δηλαδή το 1,7 δισεκατομμύρια δολάρια, θα προέλθει από κονδύλι που επιτρέπει στην κυβέρνηση του Biden να προμηθεύεται ήδη απευθείας από την βιομηχανία, αντί να αντλεί από αποθέματα του Αμερικανικού στρατού. Θα διατηθεί ιδίως για την αγορά ρουκέτας νέου τύπου, τις εκτοξευόμενες από το έδαφος βόμβας μικρής διαμέτρου, που κατασκευάζουν από καινού η Boeing και η Saab,
με δραστικό βελληνικές 150 χιλιόμετρων. Ως αυτό το στάδιο, η Ουάσιγκτον δεν ικανοποιεί το αίτημα του Κιέβου να σταλούν στον Ουκρανικό στρατό πύραυλοι ATAK-MS με βελληνικές σχεδόν 300 χιλιόμετρων που εκτοξεύονται από τα συστήματα HIMARS. Ωστόσο, το βελληνικές της εκτοξευόμενης από το έδαφος βόμβας μικρούς διαμέτρου δυνητικά θα επιτρέψει στις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις να επιτυγχάνουν την προσβολή στόχων που ως τώρα ήταν εκτός εμβέλειας στο πλαίσιο αντεπιθέσεων ή ενεργειών παρενόχλησης των ρωσικών στρατευμάτων πολύ πίσω από τις γραμμές των μετώπων. Η ρουκέτα αυτή βασίζεται στο συνδυασμό βομβών και κινητήρα από προηγούμενα όπλα και τα δύο αυτά ίχνη αυθονούν και... Να το ξαναπούμε. Η ρουκέτα αυτή βασίζεται στο συνδυασμό της βόμβας JBU-39 και του κινητήρα ρουκετών M26. Και τα δύο αυτά είδη αυθονούν στις αποθήκες του Αμερικανικού στρατού. Είναι κατευθυνόμενοι με την αξιοποίηση του συστήματος GPS, υπερνικά συστήματα ηλεκτρονικής παρεμβολής, είναι παντός καιρού και μπορεί να καταστρέψει ολοσχερώς τεθωρακισμένα. Η GBU-39, η οποία είναι εφοδιασμένη με μικρά αναδιπλούμενα πτερίγια, τα οποία επιτρέπουν να διανύει πάνω από 100 χιλιόμετρα όταν η ρήψη γίνεται από αεροσκάφος, μπορεί να πλήττει στόχους με διάμετρο ακόμη και 1 μέτρου. Το πακέτο θα συμπεριλάβει επίσης μέρη για τα συστήματα αντιαεροπορικής άμυνας Hawk, συστήματα εναντίον drones και μη επανδρομένων αεροσκαφών, ραντάρ πυροβολικού και επιτήρηση στο εναέριο χώρο, εξοπλισμό επικοινωνιών, μη επανδρομένα αεροσκάφη τύπου Puma, καθώς και ανταλλακτικά για συστήματα όπως οι συστοιχίες αντιαεροπορικής και αντιπυραυλικής άμυνας Patriot και τα τεθωρακισμένα οχήματα μάχης Bradley. Πέρα από το μέρος του πακέτου εξοπλισμών που θα αγοραστεί απευθείας από τη βιομηχανία, το άλλο αξίας 400 και πλέον εκατομμυρίων δολαρίων θα προέλθει από ειδικό κεφάλαιο που έχει στη διάθεσή του ο Αμερικανός Πρόεδρος και του δίνει τη δυνατότητα να αντλεί από τα αποθέματα του ρωσικού στρατού, του στρατού των ΗΠΑ σε περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης. Από τότε που ο Πούτιν διέταξε την εισβολή πριν από σχεδόν 1 χρόνο στην Ουκρανία, οι ΗΠΑ και άλλοι σύμμαχοι προσπάθησαν να επιτύχουν μια ισορροπία, παρέχοντας στον Ουκρανικό στρατό τον οπλισμό που χρειαζόταν για να αμυνθεί, αλλά όχι όπλα που θα μπορούσαν να προκαλέσουν μια μεγαλύτερη σύγκρουση μεταξύ της Ρωσίας και του ΝΑΤΟ. Τις τελευταίες ημέρες, ωστόσο, ΗΠΑ και Γερμανία άλλαξαν την πολιτική τους και αποφάσισαν να στείλουν άρματα μάχης. Ο Τζο Μπάιντεν πρόσφερε 31 άρματα μάχης μη 1 Abrams, ενώ η Γερμανία προσφέρθηκε να παραδώσει στην Ουκρανία 14 Leopard 2 και στην ουσία αποδέσμευσε και τους συμμάχους να στείλουν και αυτοί γερμανικής κατασκευής Leopard 2 στην Ουκρανία. Κόκκινες γραμμές ωστόσο παραμένουν. Ο Biden δήλωσε τη Δευτέρα ότι οι ΗΠΑ δεν θα στείλουν πολεμικά αεροσκάφη F-16 στην Ουκρανία, συμφωνώντας με το Ηνωμένο Βασίλειο και τη Γερμανία που έχουν επίσης αποκλείσει το ενδεχόμενο προμήθειας μαχητικών. Η ανταπόκριση είναι από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, το Reuters και το Bloomberg. Να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα μας έχει να κάνει με δηλώσεις ή όχι δηλώσεις, με εισηγήσεις που έκαναν ανώτατοι Αμερικανοί αξιωματούχοι προς την κυβέρνηση Biden για το θέμα της Κριμαίας. Σύμφωνα με απόρριτη ενημέρωση 4 ανωτέρων αξιωματούχων του Υπουργείου Άμυνας στα μέλη Επιτροπής Ενόπλων Δυνάμεων της Βουλής των Αντιπροσώπων, η Ουκρανία θα δυσκολευτεί να ανακαταλάβει την Κριμαία. Καθώς ο χειμώνας πλησιάζει στο τέλος του, τόσο οι Ουκρανοί όσο και οι Ρώσοι ετοιμάζονται να ξαναρχίσουν επιθέσεις μεγάλης κλίμακας. Ο χειμώνας δεν σταμάτησε τον πόλεμο. Κατέβασε όμως ταχύτητα, γι' αυτό λέμε μέρες τώρα ότι υπάρχει μια σχετική στασιμότητα, με εξαίρεση το μέτωπο εκεί του Μπαχμούτ και κάποια μέτωπα στην Ζαπορίζια. Η Ρωσία πορεύεται με μαζικές επιθέσεις με drones και πυράβλους εναντίον ουκρανικών πόλεων και κρίσιμων υποδομών και συνεχίζει τις επιθέσεις εναντίον τακτικών στόχων γύρω από τον Μπαχμούτ, όπου υποστηρίζει ότι σημειώνει μικρά κέρδη τις τελευταίες ημέρες. Η Ουκρανία από την πλευρά της συνεχίζει την προσπάθειά της να ανακαταλάβει στρατηγικά σημαντικές περιοχές στην Ανατολική Ουκρανία. Όσο περνάει ο καιρός,
Η προσοχή στρέφεται στις πιθανές τοποθεσίες των επερχόμενων επιθέσεων και των στόχων των επιχειρήσεων. Την ίδια ώρα υπάρχει ένας στρατηγικός στόχος που μπορεί να είναι το αποκορύφωμα αυτού του πολέμου. Το έχουμε πει εδώ και πολύ καιρό και σε πολλές εκπομπές. Ο στόχος αυτός είναι η Κριμαία. Η Ουκρανία δεν έχει κρύψει άλλωστε ότι ο έλεγχος της Κριμαίας, την οποία προσάρτησε η Ρωσία το 2014, αποτελεί έναν από τους στόχους των επιχειρήσεών της. Είτε πρόκειται για μια μεγάλη στρατιωτική εκστρατεία επί του εδάφους, για μια ουκρανική εκστρατεία μεγάλης εμβέλειας για να καταστήσει την Κριμαία στρατιωτικά μη συμφέρουσα για τη Ρωσία, είτε για μια αναγκαστική διαπραγμάτευση, η Κριμαία μπορεί κάλλιστα να είναι η τελευταία εκστρατεία αυτού του πολέμου. Σχολιάζει ο απόστρατος στρατηγός και συγγραφέας Μικ Ράιαν. Πάντως, σύμφωνα με το Πολίτικο, που επικαλείται την απόρριτη ενημέρωση 4 ανωτέρων αξιωματούχων του Υπουργείου Άμυνας στα μέλη της Επιτροπής Ενόπλων Δυνάμεων της Βουλής των Αντιπροσώπων, οι Ουκρανικές δυνάμεις είναι απίθανο να καταφέρουν να ανακαταλάβουν την Κριμαία από τα ρωσικά στρατεύματα στο εγγύς μέλλον. Δεν είναι σαφές, σημειώνει το Πολίτικο, πού βασίστηκαν οι Αμερικανοί εισηγητές για αυτή την αξιολόγηση. Το μόνο σαφές είναι ότι το Πεντάγωνο δεν πιστεύει ότι η Ουκρανία έχει ή θα έχει σύντομα την ικανότητα να αναγκάσει τα ρωσικά στρατεύματα να αποχωρήσουν από την Χερσόνησο της Κριμαίας. Η αξιολόγηση είναι στο πνεύμα των τελευταίων εκτιμήσεων του στρατηγού Μαρκ Μίλεϊ, αρχηγού του Γενικού Επιτελείου των Ενόπλων Δυνάμεων των ΗΠΑ, ο οποίος δήλωσε στην σύνοδο στη βάση Ραμστάιν στη Γερμανία των 50 χωρών της ομάδας επαφής με την Ουκρανία, ότι το 2023 οι Ουκρανικές δυνάμεις είναι αμφίβολο αν θα μπορέσουν να ανακαταλάβουν τα εδάφη που κατέλαβε ο ρωσικός στρατός με την εισβολή της 24ης Φεβρουαρίου. Είπε λοιπόν ο Μίλεϊ, εξακολουθώ να υποστηρίζω ότι για φέτος θα ήταν πολύ δύσκολο να εκδιωχθούν στρατιωτικά οι ρωσικές δυνάμεις από κάθε ίντσα της Ουκρανίας, την κατεχόμενη ή τη ρωσοκρατούμενη Ουκρανία, έχει δηλώσει. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να συμβεί. Δεν σημαίνει ότι δεν θα συμβεί, αλλά θα ήταν πολύ δύσκολο, μεταδίδει η ναυτεμπορική σε σχετικό της άρθρο. Αυτά λοιπόν. Έχουμε πει ότι η Κριμαία είναι ο τελικός στρατηγικός στόχος, γιατί όποιος κατέχει την Κριμαία που βγαίνει σαν ένα χέρι μέσα στη θάλασσα του Ευξήνου Πόντου, στην ουσία διευρύνει την αποκλειστική οικονομική ζώνη και την υφαλοκρηπίδα στη θάλασσα αυτή. Η Ρωσία από τότε που την πήρε de facto έχει διπλασιάσει, υπερδιπλασιάσει την θαλάσσια περιοχή, είτε υφαλοκρηπίδα είτε ΑΟΣ, που ήλεγχε μέχρι να την προσαρτήσει. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα μας, σε όλες αυτές τις κινήσεις της Δύσης, που φαίνεται ότι είχαν τελικά και κάποια αποτελέσματα, ειδικά μετά το Ραμστάιν, έχουμε το νέο πακέτο, ένα τεράστιο ποσό, ανήκουστο θα έλεγα, άμα δούμε την ιστορία των ΗΠΑ. Μόνο στο Ισραήλ έχουν κάνει μεγάλες δωρεές οι ΗΠΑ. Σε καμία άλλη περίπτωση δεν κάνουν τόσο μεγάλες δωρεές όπως τώρα. 27,5 δισεκατομμύρια δολάρια. Τεράστιο ποσό και πολύ μακρά από τη δεύτερη χώρα της Δύσης που βοήθησε την Ουκρανία. Και σε αυτές τις τελευταίες εξελίξεις και ιδιαίτερα με την απόφαση για την αποστολή των αρμάτων, είχαμε δηλώσει σήμερα του Πούτιν. Για να δούμε τι είπε για το θέμα. Σαφή προειδοποίηση προς τη ΣΥΠΑ και τον ΝΑΤΟ που εμπλέκονται πλέον άμεσα και απροκάλυπτα στον πόλεμο της Ουκρανίας, απίφθινε ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν. Σε επίσκεψή του σήμερα 5η, 2 Φεβρουαρίου του 2023, στο μνημείο στο Μαμάγεφ Κουργκάν του Βόλγκογκραντ, στο πλαίσιο των εορτασμών για την 80η επέτειο από τη μάχη του Στάλιγκραντ, ο Πούτιν, αφού εξέφρασε τη βεβαιότητά του για την νίκη της Ρωσίας στον πόλεμο της Ουκρανίας, απίφθινε σαφή προειδοποίηση στη Δύση για τον εξοπλισμό που στέλνει στο καθεστώς Ζελένσκι. Είπε, μας απειλούν με τα γερμανικά τάγκς άρματα μάχης Λέοπαρντ, εμείς θα αναπτύξουμε κάτι παραπάνω από απλά άρματα, είπε χαρακτηριστικά ο Ρώσος πρόεδρος, δήλωση που εξελίχθη από τους αναλυτές ως πυρηνική προειδοποίηση. Τι είναι μετά τα άρματα δηλαδή, τι είναι... Γενικότερα η Ρωσία έχει κάτι να απαντήσει σε όσους την απειλούν, υπογράμμισε ο Πούτιν, ο οποίος τόνισε ότι ο ναζισμός στη σύγχρονη μορφή του αποτελεί κίνδυνο για τη Ρωσία.
είπε τώρα δυστυχώς βλέπουμε ότι η ιδεολογία του ναζισμού στη σύγχρονη μορφή της, στη σύγχρονη έκφανσή της, δημιουργεί και πάλι άμεσες απειλές για την ασφάλεια της χώρας μας. Είμαστε για άλλη μια φορά αναγκασμένοι να αποκρούσουμε την επιθετικότητα της συλλογικής Δύσης, παρατήρησε ο Ρώσος πρόεδρος. Ο Πούτιν παρομοίωσε τις μάχες των ρωσικών στρατευμάτων με την αντίσταση που δίνουν στην Ουκρανία, με την αντίσταση των σοβιετικών στρατιωτών στο Στάλινγκραντ. Είπε: «Η άγρια αντίσταση των μαχητών και των διοικητών μας, μερικές φορές πέρα από τις ανθρώπινες ικανότητες, μπορεί να γίνει κατανοητή και να εξηγηθεί μόνο από την πίστη τους στην πατρίδα, τη σταθερή, απόλυτη πεποίθησή τους ότι η αλήθεια είναι με το μέρος μας. Η ετοιμότητα να πάμε μέχρι τέλους για την πατρίδα, για την αλήθεια, ήταν και παραμένει στο ίδιο το αίμα, στο χαρακτήρα του πολυεθνικού μας λαού. Αυτή η ετοιμότητα είναι που συνέτριψε τον ναζισμό», υπογράμμισε ο Πούτιν. Η μάχη του Στάλινγκραντ, να θυμίσουμε, που ξεκίνησε στις 17 Ιουλίου του 1942 και τελείωσε στις 2 Φεβρουαρίου του 1943, ήταν μία από τις μεγαλύτερες μάχες που συνέβησαν κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Εκτυλίχθηκε σε μία περιοχή περίπου 100.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων και περισσότεροι από 2,1 εκατομμύρια άνθρωποι συμμετείχαν στις μάχες σε διαφορετικά στάδια και από τις δύο πλευρές. Η ήττα των γερμανικών στρατευμάτων που επιχειρούσαν στο Στάλινγκραντ άλλαξε ριζικά την πορεία των μαχών και έγινε προάγγελος της νίκης του Σοβιετικού στρατού επί των Ναζί και τελικά και της κατάληξης του πολέμου. Νωρίτερα, ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόφ προειδοποίησε ότι όσο μεγαλύτερη είναι η εμβέλεια των δυτικών όπλων στην Ουκρανία, τόσο περισσότερο η Μόσχα θα αποκρούσει αυτήν την απειλή στα εδάφη της. Τώρα στοχεύουμε να νικήσουμε το ουκρανικό πυροβολικό ώστε να μην αποτελεί απειλή για τα εδάφη μας. Και όσο μεγαλύτερη είναι η εμβέλεια των όπλων που παρέχονται στο καθεστώς του Κιέβου, τόσο περισσότερο θα πρέπει να τα απομακρύνουμε από τα εδάφη που αποτελούν μέρος της χώρας μας. Απαντώντας σε ερώτηση σχετικά με το σενάριο για το οποίο έπρεπε να προετοιμαστεί η Ρωσία, ο Λαυρόφ είπε ότι η Μόσχα κινείται με βάση τις αντικειμενικές πραγματικότητες. Πρώτα απ' όλα, από τις πραγματικότητες που κατοχυρώνονται στην νομοθεσία μας, δηλαδή το Σύνταγμά μας. 4 νέα εδάφη, 2 λαϊκές δημοκρατίες και 2 περιφέρειες προσχώρησαν στη Ρωσία μετά τα αποτελέσματα των δημοψηφισμάτων. Εδώ δεν μπορεί να προκύψουν ερωτήματα. Η Δύση παραμένει ανήσυχη και βουλιάζει ολοένα και περισσότερο σε ένα τέλμα, και αυτός ο παράγοντας παίζει καθοριστικό ρόλο στην πορεία της ειδικής επιχείρησης, κατά την άποψή μου. Όλα ξεκίνησαν με την παράδοση κάποιων κρανών για Ουκρανούς στρατιωτικούς, μετά ακολούθησαν φορητά όπλα και τώρα μιλούν ανοιχτά για αεροσκάφη, είπε ο Λαυρόφ. Ο Γερμανός Αγγελάριος Όλαφ Σόλτς ορκίζεται ότι αυτό δεν θα συμβεί ποτέ, αλλά ο ίδιος είναι επίσης γνωστός για την ικανότητά του να αλλάζει τη στάση του αρκετά γρήγορα. Επιπλέον, απέχει πολύ από το να είναι μόνος εδώ. Έτσι έχει δηλώσει ότι το ΝΑΤΟ δεν θα πολεμούσε ποτέ εναντίον της Ρωσίας, ενώ ο Υπουργός Εξωτερικών Αναλίνα Μπέρμποκ παραδέχθηκε κάτι τέτοιο. Πολεμούμε ήδη εναντίον της Ρωσίας και το κάνουμε αυτό με συντονισμένο τρόπο, είχε πει η Μπέρμποκ. Λοιπόν, αυτά από πλευράς της Ρωσίας, η αντίδραση της Ρωσίας. Είναι καλό να γνωρίζουμε τι λέει μια και η άλλη πλευρά, να δούμε που πηγαίνουν τα πράγματα. Για να δούμε τώρα το επόμενο θέμα, γιατί υπήρχε μια σημαντική συνάντηση του Λαυρόφ με τον Σουκρού. Φαίνεται ότι μετέδωσε ο Σουκρού, ο Υπουργός Εξωτερικών της Αιγύπτου, κάποια μηνύματα στον Λαυρόφ για να τα δώσει στο Κίεβο. Πάντα η Αίγυπτος έπαιζε έναν διαμεσολαβητικό ρόλο σε όλη την περιοχή. Και με το Ισραήλ, μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστινίων, μεταξύ Δαμασκού και Τουρκίας. Τώρα βλέπουμε μεταξύ ΗΠΑ και Ρωσίας έχει μια παράδοση η αιγυπτιακή διπλωματία σε αυτό. Ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόφ επιβεβαίωσε την Τρίτη ότι ο Αιγύπτιος ομόλογός του Σάμεχ Σούκρι το μετέφερε μήνυμα του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν. Ωστόσο, κατά αυτόν το μήνυμα δεν περιλάμβανε καμία ουσιαστική πρόταση, μόνο απαιτήσεις για την απόσυρση του ρωσικού στρατού από το ουκρανικό έδαφος και τη διακοπή των εχθροπραξιών. Αναλυτικότερα, όταν ρωτήθηκε κατά τη συνάντησή του με τον Αιγύπτιο ομόλογό του, εάν ο Σούκρι του παρέδωσε μήνυμα από τη ΣΥΠΑ στη Ρωσία, ο Λαυρόφ επιβεβαίωσε σημειώνοντας ότι η Ρωσία είναι έτοιμη να ακούσει κάθε σοβαρή πρόταση που στοχεύει στην επίλυση της τρέχουσας κατάστασης στο συνολικό της πλαίσιο. Είχαμε ένα ακόμα μήνυμα που μας έδωσε ο Υπουργός Εξωτερικών της Αιγύπτου, ότι η Ρωσία πρέπει να σταματήσει, ότι η Ρωσία πρέπει να παραιτηθεί
και τότε όλα θα πάνε καλά, συνέχισε ο Λαυρόφ, προσθέτοντας ότι την ίδια στιγμή ο Μπλίνκεν παρέλειψε να πει κάτι. Σύμφωνα με το Ρώσο ΙΠΕΞ, το άλλο μέρος του μηνύματος που δείχνει το αληθινό ενδιαφέρον των ΗΠΑ και της Δύσης, το δήλωσε ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Στόλτεμπεργκ από τη Δημοκρατία της Κορέας, όπου βρισκόταν χθες, ο οποίος είπε ότι η Ρωσία πρέπει να χάσει, πρέπει να νικηθεί και ότι η Δύση δεν έχει την πολυτέλεια να αφήσει την Ουκρανία να χάσει, γιατί σε αυτήν την περίπτωση η Δύση θα χάσει και θα χάσει ολόκληρος ο κόσμος. Όλα είναι αρκετά ξεκάθαρα εδώ. Δεν αφορά καθόλου την Ουκρανία, εκτίμησε ο Λαυρόφ. Το καθεστώς του Κιέβου, που δεν έχει ανεξαρτησία, εκπληρώνει τη βούληση των κυριάρχων, δηλαδή των ΗΠΑ και της υπόλοιπης Δύσης, είπε ο Λαυρόφ, κατηγορώντας την Ουάσιγκτον ότι έχει υποτάξει την Ουκρανία και δεν επιτρέπει κανένα γεγονός στη διεθνή σκηνή που θα έθετε κατά κάποιο τρόπο υπό αμφισβήτηση την ηγεμονία των ΗΠΑ στο σύγχρονο κόσμο. Όσον αφορά την κατάσταση στην Ουκρανία, ο Λαυρόφ τόνισε ότι η Ρωσία αντιμετωπίζει αυξανόμενο κίνδυνο από στρατιωτική σκοπιά στην Ουκρανία, καθώς χώρες μέλη του ΝΑΤΟ συνεχίζουν να εξοπλίζουν τον Ουκρανικό στρατό. Διεμήνυσε επίσης ότι οι ρωσικές δυνάμεις θα κάνουν το παν προκειμένου τα σχέδια της Δύσης όσον αφορά την Ουκρανία να μείνουν ανεφάρμοστα. Λαμβάνουμε τα απαραίτητα μέτρα προκειμένου να μην επιτρέψουμε η Ουκρανία να γίνει ακόμα μεγαλύτερη απειλή για την ασφάλειά μας, είπε ο επικεφαλής της ρωσικής διπλωματίας, αναφερόμενος στις πρόσφατες ανακοινώσεις από δυτικές πρωτεύουσες περί παραδόσεως αρμάτων μάχης στον Ουκρανικό στρατό. Οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσίας, να θυμίσουμε, εισέβαλαν στην Ουκρανία στις 24 Φεβρουαρίου του 2022. Κατηγορούνται για σοβαρές καταστροφές και σύμφωνα με τον ΟΗΕ είχαμε 7.000 αμάχους θύματα αυτού του πολέμου. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, και ενώ ο Ουκρανικός στρατός πληρώνει την ύφη, ο Ουκρανικός λαός πληρώνει την ύφη, ο Ουκρανικός στρατός πληρώνει την ύφη, ως μειόφιλε, κάποιοι κερδίζουν από αυτόν τον πόλεμο. Και δεν μιλάμε για τις ΗΠΑ αν κερδίζουν, γιατί και αυτές έχουν δώσει πολλά δισεκατομμύρια σε αυτόν τον πόλεμο, αλλά μπορεί να κερδίζουν στρατηγικά και πολιτικά, γεωπολιτικά. Κάποιοι κερδίζουν όμως χωρίς να εμπλέκονται, χωρίς να χάνουν τίποτα. Και ποιος είναι αυτός που κερδίζει πιο πολύ? Βασικά δύο χώρες, η Τουρκία και η Κίνα. Και αναρωτιέται κανείς, τι συμβαίνει εδώ πέρα? Η Τουρκία δεν είναι μέλος του ΝΑΤΟ. Γιατί δεν ακολουθεί ακριβώς την ίδια πολιτική με το ΝΑΤΟ? Γιατί το ΝΑΤΟ κοφεύει και τυφλώνεται, κάνει ότι δεν βλέπει τι κάνει η Τουρκία? Και επίσης δεν είναι συνδεδεμένο μέρος με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έχει αναγνωριστεί ότι είναι υποψήφια χώρα, δεν έχει υποχρεώσει η Τουρκία. Και γιατί δεν επιβάλλουν κυρώσεις? Για προσέξτε εδώ τι γίνεται. Εδώ έρχονται τώρα τα στοιχεία. Υποτίθεται ότι η Δύση έχει επιβάλει κυρώσεις, αλλά το εξωτερικό εμπόριο της Ρωσίας το 2022 επέστρεψε στα στάδια πρώτου πολέμου. Τι συμβαίνει εδώ? Και τα έχουμε πει εδώ, ότι οι κυρώσεις ποτέ δεν έχουν παίξει ουσιαστικό ρόλο. Ορίστε, το Ιράν είναι εκεί. Εδώ λοιπόν είπαμε ότι η Ρωσία, αν της βάλει κυρώσεις από τη Δύση, θα προσανατολιστεί προς άλλες αγορές, στην Τουρκία και από εκεί και μετά και στην Κίνα. Αυτό έγινε. Δηλαδή, συγγνώμη, εμείς χωρίς πτυχίο οικονομολόγου προβλέψαμε από την πρώτη μέρα πού θα οδηγηθούν τα πράγματα. Αυτοί που το επιβάλλουν δεν. Για κοιτάξτε λοιπόν τώρα. Είμαστε από τους New York Times, είναι το άρθρο, με αναδημοσίευση της Καθημερινής. Το άρθρο το έγραψε η κυρία Άννα Σουόνσον. Πρόσφατα στοιχεία δείχνουν πως σημειώθηκε αύξηση της εμπορικής δραστηριότητας στους γείτονες και συμμάχους της Ρωσίας, μαρτυρώντας πως χώρες όπως η Τουρκία, η Κίνα, η Λευκορωσία, το Καζακστάν και η Κυργιζία μπαίνουν στο παιχνίδι προκειμένου να βοηθήσουν τη Μόσχα. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό, τον εαυτό τους βοηθούν. Ευκαιρία είναι να αυξήσουν το εμπόριό τους. Και από αυτό υποφελείται και η Μόσχα. Δεν το κάνει κανείς για να βοηθήσει τη Μόσχα. Τον εαυτό τους βοηθούν. Εκμεταλλεύονται. Συνεχίζουμε λοιπόν. Κάτι παράξενο συνέβη με τα smartphones στην Αρμενία πέρυσι το καλοκαίρι. Οι εισαγωγές από άλλα μέρη του κόσμου στη μικρή πρώην Σοβιετική Δημοκρατία σημείωσαν αύξηση δεκαπλάσια της αξίας εκείνων που πραγματοποιούνταν τους προηγούμενους μήνες. Ταυτόχρονα η Αρμενία κατέγραψε εκρηκτική άνοδο των εξαγωγών smartphones προς τη Ρωσία, η οποία είναι σύμμαχός της και αντιμέτωπη με βαρύτητες οικονομικές κυρώσεις.
Αυτό λοιπόν είναι ένα παράδειγμα. Το γεγονός αυτό αποτελεί απόδειξη ότι η Ρωσία έχει βρει ορισμένες μικρές σανίδες σωτηρίας που βοηθούν την οικονομία της να επιβιώσει. Πρόσφατα στοιχεία δείχνουν ότι υπήρξε αύξηση της εμπορικής δραστηριότητας στους γείτονες και συμμάχους της Ρωσίας, μαρτυρώντας πως χώρες όπως η Τουρκία, η Κίνα, η Λευκορωσία, το Καζακστάν και η Κυργιζία μπαίνουν στο παιχνίδι προκειμένου να εφοδιάσουν τη Μόσχα με πολλά από τα προϊόντα από τα οποία προσπάθησαν να την αποκλείσουν οι δυτικές χώρες ως ποινή για την εισβολή της στην Ουκρανία. Αυτές οι κυρώσεις, οι οποίες συμπεριλαμβάνουν περιορισμούς εις βάρος των μεγαλύτερων τραπεζών της Ρωσίας, καθώς και επιβολή ορίων σε πωλήσεις τεχνολογικών προϊόντων που θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει ο στρατός της Ρωσίας, εμποδίζουν την πρόσβαση σε μια σειρά από αγαθά. Παρ' όλα αυτά όμως, το ρωσικό εμπόριο δείχνει να έχει επανέλθει στα επίπεδα όπου βρισκόταν πριν την εισβολή στην Ουκρανία το Φεβρουάριο του 2022. Οι αναλυτές εκτιμούν ότι οι ρωσικές εισαγωγές έχουν ήδη ανακάμψει στα επίπεδα όπου βρισκόταν πριν την έναρξη του πολέμου ή ότι πρόκειται να φτάσουν εκεί πολύ σύντομα. Αυτό μπορεί εν μέρει να οφείλεται στο ότι πολλές χώρες δυσκολεύονται να διακόψουν τις εμπορικές σχέσεις τους με τη Ρωσία, για να μην καταστραφούν και αυτές. Πρόσφατη έρευνα έδειξε, προσέξτε, ότι λιγότερο από το 9% των εταιριών που έχουν την έδρα τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή σε κάποιες χώρες της ομάδας των 7 προέβησαν σε αποεπένδυση από τις ρωσικές θυγατρικές εταιρείες τους. Επιπλέον, οι ναυτιλιακές εταιρείες είδαν αύξηση στη δραστηριότητα των στόλων που ίσως βοηθούν τη Ρωσία στις εξαγωγές ενέργειας, παρακάμπτοντας πιθανόν έτσι τους επιβεβλημένους περιορισμούς. Επιπλέον, ενώ οι δυτικές χώρες δεν έχουν απαγορεύσει τις μεταφορές προϊόντων καταναλωτή, όπως κινητά και πλυντήρια ρούχων στη Ρωσία, ελήφθησαν άλλα αυστηρότερα μέτρα, τα οποία αναμενόταν να πλήξουν την οικονομία της. Τη Δευτέρα όμως, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δήλωσε πως αναμένει η ρωσική οικονομία να αναπτυχθεί κατά 0,3% φέτος, εκτίμηση αρκετά βελτιωμένη συγκριτικά με την προηγούμενη που έκανε λόγο για συρρίκνωση κατά 2,3%. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δήλωσε επίσης ότι αναμένει πως οι εξαγωγές ρωσικού αργού πετρελαίου θα παραμείνουν σχετικά ισχυρές παρά το ισχύον πλαφόν στην τιμή του, ενώ το ρωσικό εμπόριο θα συνεχίσει να στρέφεται προς τις χώρες που δεν τις έχουν επιβάλει κυρώσεις. Τα πάμε αυτά ρε παιδιά. Τώρα πρέπει να μας τα λέει το δούνο του αυτά. Τα πάμε. Κομβικός ο ρόλος της Τουρκίας και της Κίνας. Σημειώνεται ότι μετά την εισβολή στην Ουκρανία η Μόσχα σταμάτησε να δημοσιεύει στοιχεία για το εμπόριο. Αλλά αναλυτές και οικονομολόγοι είναι και πάλι σε θέση να βγάλουν συμπεράσματα σχετικά με τις εμπορικές τακτικές της, εξετάζοντας τα στοιχεία άλλων χωρών που έχουν εμπορικές συναλλαγές με τη Ρωσία. Δεν είναι ανάγκη να τα πει η Ρωσία. Αν οι άλλες χώρες λένε τι εξάγουν στη Ρωσία, τότε βγαίνει και συμπέρασμα. Ο Μάθιου Κλάιν, ο οποίος γράφει για οικονομικά ζητήματα και είναι ένας εκ των συγγραφέων του «Η εμπορική πόλεμη είναι ταξική πόλεμη» του βιβλίου, είναι ανάμεσα σε αυτούς που έχουν εξαγεί ορισμένα συμπεράσματα σχετικά με την τρύπα που άφησε η Ρωσία στη διεθνή οικονομία. Σύμφωνα με τους υπολογισμούς του, η αξία των παγκόσμιων εξαγωγών της Ρωσίας τον Νοέμβριο ήταν μόλις 15% μικρότερη του μέσου όρου που ίσχυε πριν την εισβολή στην Ουκρανία. Κατά πάσα πιθανότητα, οι εξαγωγές αυτές ανέκαμψαν πλήρως τον Δεκέμβριο, παρόλο που πολλές χώρες δεν έχουν ακόμη δώσει στη δημοσιότητα για τον εν λόγω μήνα στοιχεία, αναφέρει ο Κλάιν. Στο μεγαλύτερο μέρος της αυτή η ανάκαμψη, ακούστε, οφείλεται κυρίως στην Κίνα και στην Τουρκία. Οι εισαγωγές και άλλων προϊόντων όπως τα αυτοκίνητα έχουν επίσης ανακάμψει. Επιπλέον η Κίνα έχει αυξήσει τις εξαγωγές ημιαγωγών στη Ρωσία, ενώ οι συνολικές εισαγωγές chips στη Ρωσία παραμένουν κάτω από τα επίπεδα που ίσχυαν πριν από τον πόλεμο. Λοιπόν, άρα εδώ κάποιοι μας έκανε τα διάφορες ανοησίες ότι η Τουρκία θα πληρώσει μεγάλο τίμημα. Είδαμε, επισκέφτονται Αμερικανοί αξιωματούχοι στην Τουρκία, αλλά πάντα στο τέλος χειρίζονται πολιτικά το θέμα και όχι τιμωρητικά. Η Τουρκία είναι κερδισμένη από την πολιτική που ακολούθησε απέναντι στη Ρωσία και κάποιες οικονομίες καταστρέφονται, κάποιες βιομηχανίες καταστρέφονται, κάποια νοικοκυριά καταστρέφονται εξαιτίας των κυρώσεων, οι οποίες τελικώς τον μόνο που έπληξαν ήταν την οικονομία της Ευρώπης. Η Ρωσία, όπως είπαμε, αντί να έχει 2,3 συρρίκνωση, θα έχει 0,3 αύξηση του ΑΕΠ της. Ας καθίσουν να ξανασκεφτούν, γιατί νομίζω σήμερα από την Ουκρανία η Ευρωπαϊκή Ένωση ανακοίνωσε το 10ο πακέτο μέτρων.
για να πλήξει τη Ρωσία, που στο τέλος πλήττεται η οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Ξέρετε, 9 χώρες στην Τουρκία αποφάσισαν να κλείσουν τα προξενία τους, κυρίως στην Κωνσταντινούπολη, γιατί υπάρχουν πληροφορίες ότι εξαιτίας του καψίματος του Κορανιού θα δεχθούν τρομοκρατικές επιθέσεις. Ορισμένες από αυτές τις χώρες είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Αγγλία, Γαλλία, Γερμανία, Σουηδία, Βέλγιο. Αυτές οι χώρες έχουν 9 είναι συνολικά. Και μετά από αυτό, το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών κάλεσε τους πρέσβεις αυτών των χωρών για να προπονηθεί, γιατί έκλεισαν τα προξενία τους. Δηλαδή, έχουν αφήσει τη χώρα τους. Προσέξτε, προχτές έγινε, δεν συγκρίνονται ανώμια πράγματα, αλλά ακούστε λίγο. Προχθές έγινε μια επίθεση σε ένα τέμενος Σιητών στο Πακιστάν. Από Σουνίτες, φανατικούς. Επίθεση, είχαμε 88 νεκρούς και πόσοι τραυματίες. 88 νεκρούς. Ποιο είναι πιο σημαντικό γεγονός λοιπόν? Δεν μιλάμε τώρα πώς το σταθμίζουν οι Σουνίτες. Το να κάψεις ένα ιερό Κοράνι ή να σκοτώσεις 88 ανθρώπους. Και ρωτώ, γιατί δεν διαμαρτύρονται αυτοί οι ίδιοι οι Σουνίτες εναντίον των δολοφόνων που σκότωσαν 88 αθώους ανθρώπους? Εμψυχρό, μέσα στο τέμενος, μουσουλμάνοι και αυτοί, αλλά αντίπαλοι. Γιατί ποιο είναι πιο σημαντικό? Γιατί δεν διαδηλώνουν κατά το Πακιστάν για αυτή τη δολοφονία και διαδηλώνουν για τους Ευρωπαίους που βρέθηκε ένας παλαβός να κάψει το Κοράνι? Και δεν είναι μόνο αυτό. Προσέξτε τώρα τι λέει ο Σοηλού. Άλλος, δεν θέλω να κάνω χαρακτηρισμούς τώρα, γιατί εντάξει δεν έχω τίποτα προσωπικό με τον άνθρωπο, πολιτικά τον κρίνουμε. Λοιπόν, η Δύση, λέει, μας κάνει ψυχολογικό πόλεμο με το κλείσιμο των προξενείων. Δηλαδή, να αφήσουν οι άνθρωποι ανοιχτά τα προξενία, να μην βγάλουν ταξιδιωτικές οδηγίες, να φάνε καμιά βόμβα στο κεφάλι, να το στάβουνε για να μην στεναχωρηθεί ο Σοηλού και η Τουρκία. Τι λέτε καλέ? Λοιπόν, κατά το Σουλεϊμάν Σοηλού, τον Υπουργό Ιστορικών της Τουρκίας, οι Αμερικανοί φταίνε για τα αεροσκάφη F-16, για το κλείσιμο των προξενείων, για το πραξικόπημα το 2016, για την ενίσχυση των Κούρδων και γιατί ο τελευταίος χειμώνας δεν έχει και πολύ χιόνι. Για όλα αυτά φταίνουν οι Αμερικανοί. Γενική επίθεση κατά της Δύσης εξαπέλυσε την Πέμπτη ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας Σουλεϊμάν Σοηλού, Υπουργός Εσωτερικών της Τουρκίας Σουλεϊμάν Σοηλού, κάνοντας λόγο για παζάρι των ΗΠΑ σχετικά με τα αεροσκάφη F-16 και F-35 και για ψυχολογικό πόλεμο που γίνεται σε βάρος της Τουρκίας σε σχέση με το κλείσιμο των προξενείων λόγω του φόβου από τρομοκρατικές επιθέσεις. Μιλώντας στη συνάντηση αξιολόγησης της Γενικής Διοίκησης Στρατοχωροφυλακής που υπάγεται στο Υπουργείο Εσωτερικών, ο Τούρκος Υπουργός δήλωσε ότι οι δυτικές χώρες διεξάγουν ψυχολογικό πόλεμο εναντίον της τουρκικής δημοκρατίας. Αυτή η δημοκρατία, η λέξη δημοκρατία, πόσο έχει ταλαιπωρηθεί. Βασιλευωμένη δημοκρατία, προεδρική δημοκρατία, προεδρευωμένη δημοκρατία, Ισλαμική δημοκρατία, λαϊκή δημοκρατία, τουρκική δημοκρατία. Και καμία δεν είναι δημοκρατία στην ουσία. Όλοι χρησιμοποιούν το όνομα της δημοκρατίας για να αθωώσουν το βρωμερό τους πρόσωπο, το μη δημοκρατικό τους πρόσωπο. Παράδειγμα η Τουρκία. Λοιπόν, πάμε. Λέει λοιπόν ο τύπος. Η Αμερική και η Δύση δεν θέλουν να είμαστε ανεξάρτητοι και ελεύθεροι. Ξεκίνησαν αυτόν τον ψυχολογικό πόλεμο την ημέρα που ανακοινώσαμε ότι σχεδιάζαμε να δεχτούμε 60 εκατομμύρια τουρίστες και λάβαμε έσοδα 46 δισεκατομμύριων δολαρίων από τον τουρισμό. Πολλά, καμιά δεκαριά από τη Ρωσία, που εμείς τους αποκλείσαμε, και η Κύπρος, για να τα πάρει η Τουρκία. Σύμμαχος και αυτή στο ΝΑΤΟ και συνδεδεμένη με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Σοηλού πρόσθεσε ότι καμία από τις χώρες που διακήρυξαν ανοιχτά την πιθανότητα τρομοκρατικών επιθέσεων και κατονόμασαν τους τόπους τέτοιων περιστατικών δεν ήρθε σε επαφή με κάποια από τις τουρκικές υπηρεσίες ασφαλείας. Με μία αόριστη ακόμα αναφορά κατηγόρησε γνωστό πρεσβευτή ότι ενορχιστρώνει το κλείσιμο προξενείων δυτικών χωρών με την πρόφαση του κενού ασφαλείας. Στρέφοντας τα πυρά κατά τον ΗΠΑ, ο Σοηλού έκανε λόγο περί δίθεν φίλων και συμμάχων που κάνουν παζάρια μαζί μας για τα F-16 και τα F-35 και μας λένε εμείς θέλουμε, αλλά τι θα γίνει στη Γερουσία δεν ξέρουμε, είπε με σαφή στόχο τον Αμερικανό πρόεδρο Τζο Μπάιντεν. Εσείς ποιος νομίζετε πως κοροϊδεύετε?
Ποιον πάτε να ξεγελάσετε? Εσείς ποιο παιχνίδι παίζετε? Είπε σε μια καθαρά προεκλογικού χαρακτήρα ομιλία σε μια κρατική εκδήλωση στην τουρκική πρωτεύουσα. Δεν σταμάτησε όμως εκεί ο Σοϊλού. Κατηγόρησε περισσότερο τη ΣΥΠΑ ότι ενισχύουν τις κουρδικές οργανώσεις και δεν θέλουν την ανεξαρτησία και την ελευθερία των Τούρκων. Δηλαδή οι Τούρκοι θέλουν να είναι ελεύθεροι. Οι Κούρδοι να μην είναι ελεύθεροι. Οι άλλοι λέει να μην είναι ελεύθεροι, έτσι. Ωραία λογική. Γνωρίζουμε ποιοι είναι οι άνθρωποι που τροφοδοτούν τις τρομοκρατικές οργανώσεις. Είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής που τροφοδοτούν το PKK-PYD, η Αμερική και η Δύση που τροφοδοτούν εδώ και χρόνια με χρήματα, υλικοτεχνική υποστήριξη για ανθρώπινο δυναμικό, δεν εγκατέλειψαν το όνειρό τους να ιδρύσουν ένα τρομοκρατικό κράτος, εννοεί τους Κούρδους. Ενώ η Τουρκία είναι δημοκρατικό κράτος. Η Αμερική και η Δύση δεν θέλουν να είμαστε ανεξάρτητοι και ελεύθεροι σε αυτή την περιοχή. Ισχυρίστηκε σε ξέσπασμα που έμοιαζε με εκείνα του ηγέτη του κόμματος εθνικιστικής δράσης και κυβερνητικού εταίρου του Προέδρου Ερντογάν, του Ντεβλέτ Μπαξελή. Μα είναι ο επίσημος εκπρόσωπος του βαθέως κράτους ο Σοϊλού. Δεν το έχουμε πάρει χαμπάρι? Βρίσκεστε πίσω από την 15η Ιουλίου. Αντιμετωπίζουμε μια διεθνή επιχείρηση, πρόσθεσε, αναφερόμενος στο αποτυχημένο πραξικόπημα του Ιουλίου του 2016. Τώρα να πούμε, πάλι είμαστε στο ίδιο θέμα, ότι 8 ρουκέτες εκτοξεύτηκαν εναντίον της στρατιωτικής βάσης Μπασίκα στο βόρειο Ιράκ. Η Τουρκία κρατάει εκεί μία ταξιαρχία από τότε που η Δύση προετοιμάστηκε να περικυκλώσει και να απελευθερώσει τη Μοσούλη από το Ισλαμικό κράτος. Η Τουρκία πήγε με το έτσι θέλω και ήθελε να συμμετάσχει και αυτή στην απελευθέρωση της Μοσούλης για να πάρει μερίδιο. Δηλαδή ήταν πίσω από την κατάληψη της Μοσούλης ως συνεργαζόμενη με το Ισλαμικό κράτος και μετά ήθελε να είναι και με τους απελευθερωτές. Έκτοτε, προσέξτε θράσος, κρατάει εκεί μια ταξιαρχία για να είναι παρούσα στις εξελίξεις, διότι διεκδικεί το Κερκού και τη Μοσούλη. Εκεί λοιπόν χθες είχαμε 8 ρουκέτες εναντίον αυτής της στρατιωτικής βάσης, τις οποίες εκτόξευσαν δυνάμεις μιας οργάνωσης που πρόσκειται στη Χάσντι Σάμπι. Είναι οι πολιτοφύλακες, Σιήτες πολιτοφύλακες του Ιράν, που πρόσκειται στο Ιράν και κατέχουν αρκετές περιοχές στο Κερκούκ, στη Μοσούλη και σε διάφορες άλλες περιφέρειες του Ιράκ. Επίσης η Τουρκία είναι σε διάλογο με την τρομοκρατική οργάνωση HTS στο Ιντλίμπ και ζητάει να επιτρέψει στη Συρία να χρησιμοποιεί το δρόμο Ε4, ο οποίος ενώνει τη Λατάκια με το Χαλέπι. Εκεί λοιπόν για να δώσει ένα δείγμα καλής θέλησης η Τουρκία στη Δαμασκό, στο καθεστώς Άσαντ, και να αρχίσει η προσέγγιση, δηλαδή να δώσουν το δρόμο αυτόν υπό τον έλεγχο πρώτα της Τουρκίας, μετά της Ρωσίας και μετά με κοινές περιπολίες Τουρκίας, Ρωσίας και Συρίας στον Ε4. Αντιδρά η HTS, η Hayat Tahrir Sham, που είναι τρομοκρατική οργάνωση προσκύμενη στην Αλ-Κάιντα, και αντιδρούν και άλλες τέτοιες ισλαμιστικές τρομοκρατικές οργανώσεις συνεργαζόμενες με την Τουρκία. Και η Τουρκία θα πει για τη Δύση. Εκεί λοιπόν είχαμε μία επίθεση σήμερα της Hayat Tahrir Sham εναντίον των δυνάμεων θέσεων του Συριακού στρατού με 11 στρατιώτες νεκρούς. Αυτά λοιπόν για την Τουρκία. Να πάμε τώρα στις δηλώσεις των Τούρκων. Λοιπόν, ξέρετε, ο Ερντογάν πάλι δήλωσε χθες εναντίον της Ελλάδας. Εν πάση περιπτώσει, κοιτάξτε εδώ και υπάρχει και ένα θέμα, είναι πολύ σοβαρό θέμα. Είπε ο Σοϊλού ότι οι ξένοι, κλείνοντας τα προξενία για να προστατεύσουν τους πολίτες τους, ότι κάνουν ψυχολογικό πόλεμο εναντίον της Τουρκίας. Εμείς κάνουμε ψυχολογικό πόλεμο στον εαυτό μας. Δηλαδή, ο τρόπος με τον οποίο αναπαράγεται το ό,τι πει ο Ερντογάν, θα τραγουδήσει, θα μην πω τίποτα άλλο, ό,τι και να κάνει, αμέσως και τον βγάζουν και τον ίδιο και τη φωνή του. Δεν είναι σωστό αυτό. Κανονικά πρέπει, εντάξει, τόσα χρόνια είμαστε, δεν είμαι δημοσιογράφος, αλλά είμαι στη δημοσιογραφία. Τι πρέπει να γίνει? Πρέπει ο ρεπόρτερ να πει τι συνέβη, τι είπε, και στο τέλος μπορεί να βάλεις και μερικά δευτερόλεπτα
να παρουσιάσει να λέει μια λέξη. Δεν είναι σωστό τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης να πιάνουν από την αρχή μέχρι το τέλος, να βάζουν τον Ερντογάν τι είπε, να βλέπει ο ελληνικός λαός και στη συνέχεια να με ρωτάει στον δρόμο ο κόσμος τι θα γίνει με την Τουρκία. Λοιπόν, τι κάνουμε, ψυχολογικό πόλεμο στους Έλληνες πολίτες? Για συνέλθετε όλοι. Πείτε με τίτλους τι έχει πει. Και το πολύ να βάλεις να πει μια λέξη ή τη φωτογραφία του. Και τέλος, τι είναι αυτά τα πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, χθες πάλι είπε για την Ελλάδα και κατηγόρησε ότι η Ελλάδα, προσέξτε, άκουσαν, ότι η Ελλάδα προκαλεί την Τουρκία. Και είχαμε απάντηση από πηγές του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών, η Ελλάδα δεν προκαλεί και δεν απειλεί κανέναν. Απαντούν διπλωματικές πηγές στις προκλητικές δηλώσεις από την Άγκυρα. Η Ελλάδα δεν προκαλεί και δεν απειλεί κανέναν, υπερασπίζεται την κυριαρχία της και τα κυριαρχικά της δικαιώματα που απορρέουν από το διεθνές δίκαιο, το διεθνές δίκαιο της θάλασσας και τις διεθνείς συνθήκες, τονίζουν διπλωματικές πηγές αναφορικά με νέες δηλώσεις Τούρκων αξιωματούχων την Τετάρτη. Απορρίπτουμε στο σύνολό τους τα ανυπόστατα και αιώλα τουρκικά επιχειρήματα, όπως το έχουμε κάνει και μέσω των επιστολών μας στον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, διαμηνύουν. Επίσης υπογραμμίζουν ότι στον παραλογισμό έχουμε απαντήσει επανειλημμένως με ψυχραιμία και με νομικά τεκμηριωμένα επιχειρήματα και διαμηνύουν πως η Άγκυρα οφείλει να συνειδητοποιήσει ότι το ανερχόμενο προφίλ της σε παγκόσμιο και περιφερειακό επίπεδο δεν έχει θετικό πρόσημο. Δηλαδή αναδεικνύεται ως μια χώρα που απειλεί με αποσταθεροποίηση. Είναι το ανερχόμενο προφίλ μιας χώρας που ακολουθεί και εφαρμόζει αναθεωρητική πολιτική, απειλεί με πόλεμο, αμφισβητεί κάθε κανόνα διεθνούς δικαίου, εκβιάζει και δημιουργεί ρήγματα στις συμμαχίες που ανήκει σε μια ιδιαίτερα κρίσιμη στιγμή για την παγκόσμια ειρήνη. Να πούμε ότι αυτό είναι απάντηση στις δηλώσεις του Ερντογάν. Μετά από όλα αυτά, Ερντογάν, διπλωματικές πηγές, ξανά ο Ακάρ σήμερα. Σήμερα έχει μια άσκηση, η ΚΙΣ 2023, που σημαίνει χειμώνας 2023, γίνεται στην περιοχή του Κάρς, στον Αντικάφκασο δηλαδή, και έκανε δηλώσεις ο Ακάρ πάλι για την Ελλάδα. Είχε και παρατηρητές, νομίζω συμμετείχαν και κάπου 19 χώρες ως παρατηρητές, δεν ξέρω αν ήσταν και στρατεύματα, δεν πρόλαβα να το διαβάσω, είδα το τουρκικό δημοσίευμα. Λέει λοιπόν, ο Ακάρ αρχικά υποστήριξε ότι ακολουθώντας όσο το δυνατόν πιο λογική, συνετή και σταθερή εξωτερική πολιτική σε όλα αυτά τα θέματα, δυστυχώς η Ελλάδα, η σύμμαχος και γείτονάς μας, συνεχίζει με προκλητικές και κλιμακωτές ενέργειες και ρητορική. Δηλαδή αυτοί που παραβιάζουν τον ελληνικό εναέριο χώρο, που κάνουν υπερπτήσεις, που παρενοχλούν τα ελληνικά σκάφη του λιμενικού, που κάθε μέρα κάνουν δηλώσεις εναντίον της Ελλάδας, επέρονται και τα πολλά όπλα που έχουν, κατηγορούν την Ελλάδα, η οποία λειτουργεί αμυντικά σε όλα αυτά. Η τρέλα, η κανονική, έτσι. Συνέχισε λέγοντας ότι και σε αυτό το θέμα φυσικά προσπαθούμε να διατηρήσουμε την ψυχραιμία μας όσο μπορούμε. Δεν υπάρχει καμία απολύτως απειλή. Προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε ό,τι γίνεται από την Ελλάδα όσο πιο ψύχραιμα γίνεται. Και επιτέθηκε εκ νέου σημειώνοντας πως όλοι πρέπει να γνωρίζουν ότι αντίθετα με τις συμφωνίες, ο εξοπλισμός των νησιών με μη στρατιωτικοποιημένο καθεστώς και οι προκλητικές ομιλίες, κινήσεις και δραστηριότητες κατά τη διάρκεια ορισμένων επισκέψεων σε μέρη κοντά στην Τουρκία δεν είναι σκόπιμο και είναι ενοχλητικό. Δηλαδή δεν θα πηγαίνουμε εκεί που είναι οι άκρες της Ελλάδας, επειδή ενοχλείται ο Τούρκος. Με αυτό το πλευρό να κοιμάσαι. Επιπλέον πρόσθεσε, βλέπουμε ότι ως απάντηση στο κάλεσμά μας για ειρήνη και διάλογο, είναι ενάντια στο πνεύμα της συμμαχίας, στο πνεύμα της γειτονίας, να επιδιώκει η Ελλάδα κάποιες τεχνητές συμμαχίες ή να εμπλέκεται σε ένα μάταιο εξοπλισμό ενώ στέκεται στη μέση των ΝΑΤΟ. Περιμένουμε να το καταλάβουν και αυτοί. Εν πάση περιπτώσει, είπε ότι η Ελλάδα ασκόπως εξοπλίζεται, δηλαδή μιλάμε για την απόλυτη τρέλα. Η Τουρκία να υπερεξοπλίζεται και όταν η Ελλάδα για να έχει επιθετική δυνατότητα εναντίον των γειτονικών χωρών και εναντίον της Ελλάδας, αλλά όταν η Ελλάδα εξοπλίζεται για να αποκρούσει την επιθετικότητα, αυτό θεωρείται από την Τουρκία παράλογο και άσκοπο. Βγάλετε συμπέρασμα. Τα έχουμε πει, ψυχίατροι. Ψυχίατροι επιγόντως. Λοιπόν, τώρα δεν μας έφταναν όλα αυτά που τραβάμε, έχουμε και τον Κατρούγκαλο, έτσι. Το είδα προχθές κάπου, ο οποίος δήλωσε ότι η τουρκική μειονότητα, άκουσαν, στη Θράκη, δεν ξέρω αν είπε αυτή τη λέξη, θα δούμε παρακάτω τι λέει το δημοσίευμα του Ανατολού, ότι έχουν δικαίωμα, λέει, του αυτοπροσδιορισμού. Προσέξτε τι έγραψε το Ανατολού.
Επαναλαμβάνω, δεν ξέρω αν είπε τουρκική μειονότητα ο Κατρούγκαλος, αλλά κοιτάξτε τι λέει το Ανατολού. Βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ στηρίζει το δικαίωμα αυτοπροσδιορισμού της τουρκικής μειονότητας, λέει το Ανατολού. Βουλευτής και πρώην Υπουργός Εξωτερικών του ΣΥΡΙΖΑ δήλωσε την Τετάρτη ότι ο μειονοτικός πληθυσμός στη Δυτική Θράκη μπορεί να αυτοπροσδιορίζεται ως τουρκικός, υποστηρίζει το Ανατολού. Σύμφωνα με το τουρκικό πρακτορείο, πρόκειται για τον βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ Γιώργο Κατρούγκαλο, ο οποίος, όπως αναφέρει, κατά τη διάρκεια ομιλίας του σε εκδήλωση σημείωσε ότι η ύπαρξη ενός τέτοιου δικαιώματος έχει αποδειχθεί πολλές φορές από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Το Ανατολού σημειώνει ότι ο βουλευτής αναφέρθηκε στην απόφαση του ΕΔΑΔ σχετικά με την απόφαση της Ελλάδας να αφαιρέσει την πινακίδα της Τουρκικής Ένωσης Ξάνθης, της παλαιότερης μη κυβερνητικής οργάνωσης της τουρκικής μουσουλμανικής μειονότητας στη Θράκη το 1983, λόγω του ότι η λέξη τουρκική υπήρχε στο όνομά της. Αυτά που λέω είναι του Ανατολού, δεν τα λέω εγώ, εντάξει. Σύμφωνα με την απόφαση του ΕΔΑΔ του 2008, το δικαίωμα των Τούρκων της Δυτικής Θράκης να χρησιμοποιούν τη λέξη τουρκική στο όνομα των συλλόγων ήταν εγγυημένο, αλλά η Αθήνα δεν έχει εκτελέσει την απόφαση, απαγορεύοντας ουσιαστικά την ταυτότητα της τουρκικής μειονότητας. Σημειώνει υπενθυμίζοντας ότι η περιοχή της Δυτικής Θράκης κοντά στα βορειοανατολικά σύνορα με την Τουρκία φιλοξενεί μια σημαντική μακροχρόνια εγκατεστημένη μουσουλμανική τουρκική μειονότητα που αριθμεί 150.000 άτομα. Αυτά είναι τα λόγια του Ανατολού. Προσθέτει ακόμα ότι τα δικαιώματα των Τούρκων κατοχυρώνονται από τη συνθήκη της Λοζάνης το 1923 και ισχυρίζεται ότι κατά τις δεκαετίες που ακολούθησαν η κατάσταση έχει επιδεινωθεί σοβαρά, κατηγορώντας την Ελλάδα ότι αρνείται να εκτελέσει αποφάσεις του ΕΔΑΔ. Καταλήγει δε ότι οι σύλλογοι που έχουν την τουρκική λέξη εξακολουθούν να απαγορεύονται στη Δυτική Θράκη, παρόλο που το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων αποφάθηκε εναντίον της Ελλάδας το 2008. Λοιπόν, αυτό το θέμα είναι πολύ σοβαρό. Το δικαίωμα του αυτοπροσδιορισμού το έχουν όλοι οι άνθρωποι. Όμως, ατομικός αυτοπροσδιορισμός, ο συλλογικός αυτοπροσδιορισμός απειλεί την εθνική ασφάλεια και δίνει το δικαίωμα στο πλαίσιο του συλλογικού αυτοπροσδιορισμού να ορίσουν μια ημερομηνία για δημοψήφισμα και να πούν εμείς αυτοπροσδιοριζόμαστε ως έτσι και θέλουμε και το άλλο. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Εγώ δεν ξέρω τι ακριβώς λέει το ΕΔΑΔ. Έχω το βράδυ μία συνέντευξη με τον πρέσβη τον κύριο Αϊφαντή, θα τον ρωτήσω και όταν αυτή τη συνέντευξη δημοσιεύσουμε θα δούμε τι ακριβώς αποφάσισε το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και κατά πόσο αυτό δεσμεύει την Ελλάδα να αποδεχθεί ένα μελλοντικό ακροτηριασμό της. Πάντως, ένας άνθρωπος που έχει υπηρετήσει στο Υπουργείο Εξωτερικών, πιστεύω ότι θα πρέπει να χρησιμοποιεί μια άλλη γλώσσα και να μην δίνει επιχειρήματα στους Τούρκους για να έρχονται μετά να μας τα γυρνάνε πίσω σαν δημοσιεύματα του πρακτορείου Ανατολού. Μην γινόμαστε νούμερα και εργαλεία στα χέρια των Τούρκων. Λοιπόν, πάμε το επόμενο θέμα. Λοιπόν, οι Τούρκοι είδαμε τις τελευταίες μέρες, το τελευταίο διάστημα, ότι κατηγορούν τις ΗΠΑ ότι έχουν εγκαταλείψει την πολιτική των ίσων αποστάσεων και όλα αυτά. Και είδαμε αρκετούς Αμερικανούς να λένε ποια πολιτική ίσων αποστάσεων. Δεν μπορεί να ακολουθείς πολιτική ίσων αποστάσεων όταν είναι δύο σύμμαχοί σου και από αυτούς τους δύο ο ένας επιτίθεται στον άλλον. Όταν ακολουθείς πολιτική ίσων αποστάσεων, επιβραβεύεις τον επιτιθέμενο και αδικείς τον αμυνόμενο. Αυτή είναι λογική. Και όμως η Τουρκία φαίνεται ότι σε αυτή τη φάση, επειδή είναι σε κρίσιμο σημείο οι διαπραγματεύσεις για τη Σουηδία και τη Φινλανδία, ότι πιθανότητα πέρασαν το μήνυμά τους στις ΗΠΑ. Για να δούμε τι μεταδίδει ο Βασίλης Νέδος από την Καθημερινή και μετά το σχολιάσουμε αμέσως. Σε αυστηρά διμερές πλαίσιο θα πραγματοποιηθούν οι επαφές του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν, ο οποίος θα επισκεφθεί την Αθήνα στις 21 Φεβρουαρίου. Παρά τις αρχικές εισηγήσεις από την πλευρά της Αθήνας για επανάληψη σε υπουργικό επίπεδο του σχήματος 3+1, Ελλάδα, Κυπριακή Δημοκρατία, Ισραήλ και το +1 είναι η ΗΠΑ, η αμερικανική πλευρά προτίμησε τον περιορισμό της ατζέντας στο πλαίσιο του στρατηγικού διαλόγου, ο τέταρτος γύρος στρατηγικού διαλόγου μεταξύ της Ελλάδας και των ΗΠΑ και της συνδεδεμένης συζήτησης για την επικαιροποίηση της Συμφωνίας Αμοιβαίας Αμυντικής Συνεργασίας, MDCA. Το σχήμα 3+1, παρότι υπαρκτό, είναι περιορισμένο εδώ και αρκετό καιρό σε επίπεδο τεχνοκρατικό. Η πλέον πρόσφατη συνάντηση έγινε για θέματα κυβερνοασφάλειας μεταξύ των 3+1. Είναι πολιτικά απολύτως σαφές
ότι η προτεραιότητα της Ουάσιγκτον αυτή την περίοδο είναι να κρατήσει μεν σε υψηλό επίπεδο τις άρρητες σχέσεις με την Αθήνα. Την ίδια στιγμή όμως η προσοχή των ΗΠΑ είναι στραμμένη και στην Τουρκία, όπου διεξάγεται ένας πολύ σκληρός προεκλογικός αγώνας, στον οποίο ο νυν πρόεδρος Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν επιχειρεί να εκμεταλλευτεί τον διαδεδομένο αντιαμερικανισμό που ανθεί στο εκλογικό σώμα της γειτονικής χώρας. Δεδομένου ότι ο Μπλίνκεν θα επισκεφτεί όχι μόνο την Αθήνα αλλά και την Άγκυρα, και μάλιστα σε μια συγκυρία στην οποία ο Ερντογάν και οι αξιωματούχοι της κυβέρνησής του κατηγορούν την Ουάσιγκτον για παραβίαση της τάσης ουδετερότητας ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία, κρίθηκε σημαντικό να γίνει μια διαχείριση κατά το δυνατόν ίσων αποστάσεων. Μέχρι, δηλαδή οι Τούρκοι τους βρίζουν τους Αμερικανούς, παραβιάζουν τις κυρώσεις, τα έχουν βρει με τους Ρώσους, να τόσα τους απειλούν, τους βρίζει ο Σοηλού, παρόλα αυτά νομίζουν ότι βρέχει. Τους φτύνουν και αυτοί νομίζουν ότι βρέχει. Τώρα πάλι ίσες αποστάσεις. Λοιπόν, μέχρι τότε μεσολαβούν 3 εβδομάδες. Η υπόθεση των τουρκικών F-16 δεν προχωρεί με πολύ θετικούς ιονούς για την Άγκυρα και το σκληρό διπλωματικό πόκερ μεταξύ της κυβέρνησης του Προέδρου τον είπα Τζο Μπάιντεν και του Ερντογάν έχει ακόμα πολλούς γύρους, οι οποίοι εκ των πραγμάτων περιλαμβάνουν και την Ελλάδα. Σε αυστηρά διμερές πλαίσιο λοιπόν θα πραγματοποιηθούν οι επαφές του Μπλίνκεν, ο οποίος θα επισκεφθεί την Αθήνα στις 21 Φεβρουαρίου. Η υπόθεση Μενέντες. Ήδη η Άγκυρα κατηγορεί την Ελλάδα ότι μέσω του γερουσιαστή Μπομ Μενέντες μπλοκάρει την πώληση των F-16 στην Τουρκία, παρά το γεγονός ότι κυβερνητικά στελέχη του State Department και του Πενταγώνου έχουν απευθύνει στην Άγκυρα έκκληση να λάβει υπόψη το ρόλο που διαδραματίζει στο αμερικανικό σύστημα το Κογκρέσο. Ανταυτού, όπως είδαμε, η Άγκυρα δια το εκπροσώπου του Τούρκου Προέδρου Ιμπραήμ Καλίν έφτασε μέχρι το σημείο να συνδέσει την πώληση των F-16 στην Τουρκία με την αποδέσμευση των F-35 για την Ελλάδα. Δεδομένου ότι στην Αθήνα αναμένεται η απάντηση από την αμερικανική πλευρά για τα F-35, είναι απολύτως σαφές ότι το ζήτημα θα τεθεί επιτάπητος κατά τις επαφές του κυρίου Μπλίνκεν, όπως άλλωστε και το σύνολο των ελληνοαμερικανικών σχέσεων στον τομέα της άμυνας. Η συζήτηση για την MDCA περιλαμβάνει τη χρήση σημαντικών βάσεων από τις αμερικανικές δυνάμεις, από τις οποίες σε πολλές ήδη έχουν εξυγχρονιστεί οι υποδομές τους, Λάρισα, Σούδα κλπ., όπως της Αλεξανδρούπολης, η οποία στη διάρκεια του πολέμου στην Ουκρανία έχει αναδειχθεί σε αρτηρία ανεφοδιασμού για την ανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ, όπως αποδείχθηκε αξιόπιστη, η οποία αποδείχθηκε αξιόπιστη αλλά και επαρκής. Να θυμίσουμε ότι επειδή είναι κλειστά τα στενά, η Αλεξανδρούπολη μειώνει το χρόνο μεταφοράς οπλικών συστημάτων, πυρομαχικών και άλλων υλικών στην Ρουμανία και στη Βουλγαρία, στην ανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ, κατά πολλές ημέρες και κόστος και όλα αυτά. Άρα παρακάμπτονται τα στενά και η Αλεξανδρούπολη θεωρείται μια πολύ σημαντική δίωδος για το ΝΑΤΟ και για να ενισχύεται η ανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ στη Βουλγαρία και την Ρουμανία. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να τονίσουμε μόνον ότι ήδη υπάρχουν, η Σουηδία δήλωσε ότι θα αλλάξει τον αντιτρομοκρατικό της νόμο και αυτό θα τον αλλάξει, θα ισχύσει πριν τον Ιούνιο. Προφανώς είναι μία από τις προσαρμογές που κάνει η Σουηδία για να κατευνάσει, αν θέλετε, την οργή της Άγκυρας και να της δώσει και μια διέξοδο για να πει το ναι. Παρότι υπάρχουν προσπάθειες αποσύνδεσης, να μπει δηλαδή μόνο η Φινλανδία τώρα και μετά η Σουηδία, βλέπουμε ότι τελικά μένουμε στην είσοδο πακέτο, να μπουν και οι δύο χώρες και εκεί θα δούμε να παίζεται το παιχνίδι, προφανώς μετά τις εκλογές, γιατί πριν τις εκλογές, με δεδομένο τον αντιαμερικανισμό και τον αντιδυτικισμό που επικρατεί στην Τουρκία, το να ληφθεί απόφαση υπέρ της εισόδου των δύο αυτών χωρών στο ΝΑΤΟ θα πρέπει να θεωρείται εξαιρετικά δύσκολο, αν όχι αδύνατο. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Για άλλη μια φορά να εκφράσουμε τη βαθύτατη θλίψη μας για το χαμό των δύο αεροπόρων, την συμπάθειά μας, τη συμπαράστασή μας στις οικογένειες των δύο αξιωματικών της πολεμικής αεροπορίας και την ελπίδα ότι ο χαμός αυτών των δύο ανθρώπων θα λειτουργήσει, θα βοηθήσει τον ελληνικό λαό να αντιληφθεί την πραγματική διάσταση της απειλής
και στη διάρκεια της ειρήνης, όχι μόνο σε ένα πιθανό πόλεμο, και με βάση αυτό λαός, πολίτες και πολιτικό σύστημα να τηρήσουμε την καλύτερη στάση, να πάρουν τις καλύτερες αποφάσεις αυτοί που λαμβάνουν αποφάσεις, για να μην χρηνήσουμε άλλα θύματα στην περίοδο της ειρήνης, αλλά και να αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικά την απειλή που προέρχεται από τη γειτονική χώρα. Αυτά είχαμε να πούμε. Μέχρι αύριο το βράδυ να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.